Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Είμαι ο Φανίτης και σήμερα θα δοκιμάσουμε αυτό και αυτό. Δεν ξέρω από πού έρχονται, αλλά ναι, τα πήγα σε ένα μαγαζί και τα πήρα, οπότε θα είναι ένα διαφορετικό βίντεο, short, δεν ξέρω τι θα μου βγει, που θα δοκιμάσουμε snack. Έχω ξαναδοκιμάσει ένα snack στο παρελθόν, τον Dr. Pepper. Παναγιά μου, πώς ανοίγει τούτο. Οπα, νομίζω κάτι κάναμε. Παιδιά, δείτε πώς είναι. Αχ, καλέ, τι είναι τούτο. Είναι τύπου τέτοιο. Εδώ να το. Είναι στο σακουλάκι. Είναι στο σακουλάκι και αυτά. Και πάμε να το δοκιμάσουμε. Θα αφήσω λίγο κάτω το κινητό μέχρι να το δοκιμάσω. Δεν νομίζω να πειράζει. Μ' ακούτε εμένα. Απλά προσπαθώ να ανοίξω τη συσκευασία. Ωραία, λοιπόν, πάμε. Μπορεί να το βλέπετε σκοτεινά, αλλά δεν είναι βράδυ, μέρα είναι. Θα πάρω ένα συντύχη και πιο πιάσω. Θα πάρω αυτό. Κόκκινο, λοιπόν. Πάμε να δούμε πόσο ξανά είναι. Μπήκε μέσα η αδερφή μου και δεν θέλω να ξέρω. Βασικά δεν θέλω να το βλέπω. Έχω κινητάρει τη ζωή μου. Έχω βάλει μια μάσκα προσώπου. Πάμε να το δοκιμάσουμε. Είναι μεν ξινά. Αλλά δεν είναι και τόσο ξινά, δηλαδή. Ξινά, τα κάνει ωραία. Είναι ωραία. Θα βάλω ένα. Εδώ να το βλέπετε. 9 στα 10. Πάμε να δοκιμάσουμε και το άλλο. Λιγονί, δεν θα πέσει στη χείλη μας, δεν πέσει στη γνώμη μας. Πώς φαίνεται? Είναι ξινό. Δεν μου φάνηκε πολύ ξινό. Πόσο βάζεις από το 1 μέχρι το 10? 10. Εγώ έβαλα 9. Από πάνω να δοκιμάσουμε αυτά εδώ. Τα οποία αν είδα καλά ανοίγουν από εδώ πάνω. Θα αφήσω λίγο κάτω το κινητό ξανά. Sorry, δεν έχω άτομο να μου κρατάει. Παιδιά, το ανοίγεις έτσι. Και είναι μέσα χύμα αυτά. Δεν φαίνεται τώρα, είναι σκοτάδι. Δεν φαίνονται, αλλά είναι μέσα χύμα αυτά, το ανοίγεις. Λοιπόν, θα πάρω μερικά να το δοκιμάσω. Ναι, εδώ πέρα, πίσω να φαίνονται και πάμε. Είναι και αυτά ξινά. Αυτά είναι πιο ξινά από τα προηγούμενα. Αλλά εντάξει, ναι, είναι ωραία. Οπότε θα βάλω ένα 8 στα 10. Και αυτό ήταν το βίντεο. Σας κάντε like και subscribe στο κανάλι μου. Βίντεο παυλασόρο, δεν ξέρω τι θα βγει. Και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Bye!